Γεια σας φίλοι, καλή χρονιά. Κάτσε. Πρόσφατα με ρωτάτε πώς γίνεται η εξόρυξη χρυσού από ηλεκτρικές συσκευές και θα σας εξηγήσω μόλις τώρα. Όπως σας έδειξα, υδροχλωρικό οξύ και οξυζενέ, βάζουμε ένα ποτήρι υδροχλωρικό οξύ και μισό οξυζενέ. Να σας θέσω πως έρχεται δοσολογία. Έτσι φτιάχνετε κάτι σαν νητρικό οξύ. Αυτό περιέχουν και μπαταρίες, αλλά μην το βάλετε. Λοιπόν, πάντα να προστατευόμαστε, πάντα με γάντια, πάντα με μασκούλα και πάντα έξω από το σπίτι, και εγώ έξω στο παράθυρο το κάνω και δεν έχει κόσμο εδώ πέρα, δεν έχω, ζω μόνος μου, οπότε δεν. Λοιπόν, εγώ έχω βάλει απλά για να δείτε μία πλακέτα μικρή, για να δείτε απλά το πείραμα. Έχει περάσει ήδη μισή ώρα. Ορίστε. Ήδη ο χρυσός αρχινάει και περιπλέει, καλά θέλει κι άλλο, δεν έχει βγει όλο. Ξεκολλάει λίγο. Η ποσότητα που μπορεί να βγει είναι από υπολογιστή 2 μονάδες, μπορεί, δηλαδή με 2 motherboard μπορεί να βγουν μέχρι και 2 γραμμάρια. 2 γραμμάρια καθαρός χρυσός, 24 καράτια. Στο τέλος, καθώς ξεφλουδίσει το μέταλλο, το ευγενές μέταλλο, ο χρυσός, γιατί το υπόλοιπο το καταστρέφει, μόνο το χρυσό δεν καταστρέφει, το ευγενές μέταλλο, πιάνουμε, το σουρώνουμε σε ένα φίλτρο του καφέ και στο τέλος θα το μαζέψουμε μια ποσότητα έστω και μικρούλα, να μπορούμε όμως να την κάψουμε, τη λιώνουμε και το κάνουμε μπαλίτσα, ό,τι θέλετε εσείς. Είναι καθαρό χρυσό, 24 καράτια. Και όχι από μία πλακετίτσα, έτσι, πρέπει να μαζέψει μια ποσότητα. Και από κινητά και από τάμπλετ και από υπολογιστές. Ό,τι έχει απάνω σε επίχρυσο, ευγενές μέταλλο. Ξεκολλάει το ευγενές μέταλλο και το υπόλοιπο το καταστρέφει. Πάντα με γάντια, πάντα με μάσκα. Είναι πολύ επιβλαβές για την υγεία και καταστρέφει μέχρι τα πνευμόνια, κάνει πάρα πολύ κακό. Πάντα με μάσκα. Γεια σας και καλή χρονιά εύχομαι.